Να είμαστε κι εμείς. Καλώς ήρθατε στο Anima Place. Και στον αόρατο συγκάτοικο. Σήμερα έχουμε να διαβάσουμε 2 νέες περιπέτειες. Είμαι ο Άλεξ και δίπλα μου, όπως κάθε φορά, είναι η Άννη. Καταρχάς, θέλουμε να πούμε ένα ευχαριστώ για τα email που στέλνετε, την εμπιστοσύνη που μας δείχνετε και φυσικά για τη βοήθεια που μας προσφέρετε στα πρώτα διαδικτυακά μας βήματα. Σημερινές φιλοξενούμενες ιστορίες είναι της Ναυσικά και του Αχιλλέα, 2 εμπειρίες που μας συμπλέκουν με άειλες μορφές και άβρες, 2 μυστηριώδεις ιστορίες, ενδεικτικές των αόρατων οντοτήτων που κατοικούν στον κόσμο μας. Η εκπομπή αυτή αναφέρεται σε ενήλικες και όχι σε παιδιά. Αν είσαι ανήλικος, σου προτείνω να κλείσεις αυτό το βίντεο και να δεις κάτι πιο prostό, απλό και όμορφο, ώστε να προφυλάξεις τη νύχτα σου από εφιάλτες και εμάς από τις τύψεις ό,τι σου τους δημιουργήσαμε. Οι υπόλοιποι καθίστε άνετα, καθώς εμείς θα διαβάζουμε τις δικές σας ιστορίες, ρίχνοντας φως όπου χρειάζεται. Μας επιτρέπετε και μπορούμε. Πάρτε όλα τα απαραίτητα και ετοιμαστείτε, γιατί ξεκινάμε την εξερεύνηση στα πεδία των ανθρώπινων εμπειριών Και στα σημάδια που αφήνει η αθέατη πραγματικότητα μέσα στις ζωές μας. Η Ναυσικά μοιράζεται μία εμπειρία που συνδέεται με την αόρατη ενέργεια του σπιτιού της. Οι μετακομίσεις της οικογένειάς της ήταν συχνές, άρα και οι ενέργειες των σπιτιών με διαφορετικού τύπου νοήματα. Ωστόσο, μία κατοικία της φάνηκε ιδιαίτερη. Αισθανόταν συνεχώς την παρουσία μιας μορφής που την παρακολουθούσε. Η προσεκτική έρευνα της οικογένειας, σε συνεργασία με μια ειδική ομάδα, αποκάλυψε ένα πνεύμα που αποζητούσε ενεργειακή αναβάθμιση. Με λένε Ναυσικά. Σας ευχαριστώ εκ των προτέρων που θα διαβάσετε την ιστορία μου και ήθελα να σας ευχηθώ καλή αρχή. Εμείς ευχαριστούμε που μας έστειλες την ιστορία. Με χαρά θα δεχτούμε και τις υπόλοιπες, καθώς αντιλαμβανόμαστε πως έχεις αρκετές να μοιραστείς. Με την μάνα μου μετακομίζαμε πολύ συχνά. Έχουμε μείνει σε πάρα πολλά σπίτια, γιατί απλά της άρεσε να αλλάζει περιβάλλον. Κάθε σπίτι ήταν διαφορετικό σε ενέργεια όταν έμπαινες στον χώρο. Εκείνο το σπίτι όμως που ζήσαμε στα Μεσόγεια ήταν εντελώς διαφορετικό από όσα είχαμε κατοικήσει όλα τα προηγούμενα χρόνια μαζί. Από την πρώτη μέρα δεν μπορούσα να κοιμηθώ τα βράδια. Σίγουρα έφταιγε σε ένα ποσοστό η αλλαγή του χώρου, αλλά δεν ήταν μόνο αυτό. Είχα έντονα την αίσθηση ότι κάποιος καθόταν μπροστά στην πόρτα, δίπλα στο κρεβάτι μου, και με κοιτούσε συνεχώς. Είχα τόσο μεγάλη σιγουριά που γυρνούσα συνεχώς σε τακτικά και άκυρα διαστήματα να δω ποιος στέκεται πίσω μου. Περνώντας οι μήνες, άρχισα να νιώθω άβολα. Μου δινόταν η αίσθηση πως βρίσκομαι απρόσκλητη μέσα στο ίδιο μου το σπίτι. Ένιωθα αμήχανα και ανήσυχα, ενώ ήμουν πεπισμένη πως κάποιον έχω δυσαρεστήσει με την παρουσία μου. Κάποια στιγμή το συζήτησα με την μάνα μου, η οποία είχε ακριβώς την ίδια αίσθηση, αλλά δεν το μοιραζόταν μαζί μας. Ήμασταν μικρά σε ηλικία και δεν ήθελε να μας τρομάξει. Οι ιστορίες της προγιαγιάς έφταναν για να σε γεμίσουν με φοβίες που θα κουβάλαγε σε όλη σου τη ζωή. Βασιζόμενη σε αυτό, τις ιστορίες της γιαγιάς της δηλαδή, θέλησε να μας αποδείξει ότι όλα είναι παιχνίδια του μυαλού. Αισθάνθηκε γενναία δηλώνοντας πως θα το αντιμετωπίσει διαφορετικά από άλλες φορές, ξεπερνώντας τις φοβίες της, και έτσι έψαξε να βρει τρόπους να επικοινωνήσει με ό,τι ήταν μέσα εκεί μαζί μας και μας παρακολουθούσε σιωπηλά. Από την ημέρα που έγινε φανερό και επιβεβαιώθηκαν οι ίδιες κινήσεις από όλους μας, άρχισε να παίρνει μορφή και τα βράδια φαινόταν μια σκιά να κάθεται πάντα πάνω στο καλοριφέρ, δίπλα στην πόρτα. Το περίγραμμα του και ο τρόπος που καθόταν έμοιαζε να είναι άντρας. Δεν έκανε καμία κίνηση, εκτός από το να πηγαίνει μέχρι την πόρτα και να επιστρέφει στο καλοριφέρ. Άλλες φορές καθόταν πάνω του και άλλες ήταν όρθιος, με στραμμένο το κεφάλι προς τα κρεβάτια μας. Μετά από το εντατικό και προσεκτικό της ψάξιμο με ανθρώπους του μαγικό-πνευματικού κλάδου, καταλήξανε στο συμπέρασμα ότι κάποιος είχε πεθάνει με απρόσμενο τρόπο κάτω από τα θεμέλια του σπιτιού και ότι ζητούσε βοήθεια για να πάρει φως. Όπως μας ενημέρωσαν εκείνοι που ήρθαν να δούνε το σπίτι, σε καμία περίπτωση δεν ξέραμε πώς να βοηθήσουμε ένα πνεύμα, ούτε αν τελικά το βοηθήσαμε. Όλη αυτή η διαδικασία χρειάστηκε αρκετές εβδομάδες ψαξίματος, προσευχών, επικλήσεων και δεν θυμάμαι τι άλλο έκανε τότε η μάνα μου. Μέχρι όμως να φύγει
αποφάσισε πως έπρεπε να του φερόμαστε ως μέλος του σπιτιού. Του έβγαζε φαγητό στο μεσημεριανό γεύμα για να φάει μαζί μας. Φυσικά δεν εξαφανίστηκε το φαγητό μέσα από το πιάτο. Ήταν δύσκολο να καταφέρουμε να φάμε, χωρίς τον φόβο και την απορία ταυτόχρονα, αν θα εξαφανιστεί όντως το φαγητό. Παρά τον φόβο μου, ομολογώ πως το κλίμα του σπιτιού άλλαξε. Η αίσθηση ήταν πιο φιλική και ήρεμη, μέχρι που μια μέρα έπαψε εντελώς να υπάρχει η οποιαδήποτε κίνηση. Έγινε τόσο φυσιολογικά, που δεν το καταλάβαμε. Απλά μια μέρα, δεν έβαλε πέμπτο πιάτο στο τραπέζι, και φάγαμε όπως κάθε μέρα. Μέχρι και σήμερα, 15 χρόνια μετά, μου φαίνεται περίεργο όλο το σκηνικό. Έμοιαζε με ταινία τρόμου, και μου έμεινε ένας φόβος. Κάθε φορά που μπαίνω σε ένα ξένο σπίτι, κοιτάζω συνεχώς γύρω μου. Δεν απολαμβάνω την παρέα ή τον χώρο που βρίσκομαι. Και όταν πρέπει να μετακομίσω, παίρνω και την μάνα μου μαζί, για να είμαι σίγουρη, αν υπάρχει κάτι, ότι θα το δει. Ωστόσο, πρέπει να παραδεχτώ ότι κατάφερε να το διώξει, χωρίς να ξέρω αν τελικά το βοήθησε. Φαντάζομαι για να έφυγε βοηθήθηκε. Η Ναυσικά δεν χρειάζεται κάτι από εμάς, απλά μοιράζεται μαζί μας την ιστορία της. Είναι ενδιαφέρουσα, δείχνει μια πρόσγεια οντότητα που έχει εγκλωβιστεί, χωρίς αρνητικές προθέσεις. Ήθελε μόνο να τραβήξει την προσοχή τους για να τη βοηθήσουν ώστε να απελευθερωθεί. Υπερβολικό να βάζεις φαγητό σε κάτι αόρατο. Ακραίο, αλλά έχω δει και πιο ακραία. Πάμε στην επόμενη ιστορία. Ο Αχιλλέας περιγράφει μια παράξενη εμπειρία με πρωταγωνιστή μια σκιά, η οποία εμφανίζεται αδρανούσα στο παράθυρο του υπνοδωματίου. Η ιστορία δημιουργεί ερωτήματα, δίνοντας παράλληλα μια επιβεβαίωση λόγω της ομοιότητας με παρόμοια περιστατικά σε όλο τον κόσμο, τα οποία καταγράφουν διαδρομές αόρατων μορφών. Γεια σας, είμαι ο Αχιλλέας. Ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μια περίεργη ιστορία. Καλώς ήρθες, Αχιλλέα. Μας αρέσουν οι περίεργες ιστορίες. Ζούμε για αυτές. Αν και έχουν περάσει χρόνια από τότε, ακόμα με προβληματίζει κατά καιρούς και θα ήθελα μερικές απόψεις σχετικά με το συγκεκριμένο θέμα. Έχω μια αδερφή και μένω στην Αθήνα. Το περιστατικό συνέβη όταν ήμασταν μικρά σε ηλικία. Για να είμαι ακριβής, 20 χρόνια πριν, στο πατρικό μας, το οποίο υπάρχει μέχρι και σήμερα. Για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, το βράδυ ακούγε ένα θόρυβο από το παράθυρο του δωματίου της, σαν κάποιος να προσπαθεί να μπει στο σπίτι. Έτσι μέσα στη νύχτα, σηκωνόταν από το κρεβάτι της και ερχόταν να κοιμηθεί στο δικό μου. Στην αρχή, νομίζαμε ότι της έμεινε φοβία, καθώς κάποιους μήνες πριν, όντως προσπάθησαν να μας ληστέψουν, ενώ ήμασταν μόνοι στο σπίτι. Εν τέλει, μετά από καιρό, εντοπίσαμε ότι δεν ήταν έτσι. Ένα βράδυ, σηκώθηκα από περιέργεια και πήγα στο δωμάτιο της να δω αν υπήρχε κάποιος στο παράθυρο, όπως έλεγε. Προς έκπληξή μου, υπήρχε η σκιά ενός άντρα έξω από το τζάμι. Φώναξα τους δικούς μου, οι οποίοι ήρθαν έντρομοι και εφοδιασμένοι με σκουπόξυλα, τηγάνια, μαχαίρια και ό,τι άλλο φανταστηκε ο καθένας ότι μπορεί να χρησιμοποιήσει, άμα και εφόσον δεχτούμε επίθεση. Η σκιά στεκόταν πίσω από το τζάμι και ήταν ορατή σε όλους μας. Μας παρεξένεψε το γεγονός ότι ήταν ακίνητη. Δεν έκανε καμία κίνηση. Αποφασίσαμε να ανοίξουμε το παράθυρο. Μήπως και αυτό που βλέπαμε ήταν από κάποιο δέντρο του κήπου. Ανοίγοντας το παράθυρο, δεν είδαμε κανένα απ' έξω. Ούτε δέντρο υπήρχε τόσο κοντά. Ο πατέρας μας και ο θείος μας που φιλοξενούσαμε εκείνη την περίοδο, βγήκανε να ψάξουν έξω με φακούς. Έψαξαν όλο το οικόπεδο και όλο το κτίσμα, αλλά δεν βρήκανε απολύτως τίποτα. Αυτό συνεχίστηκε για μήνες. Κάποιος χτύπαγε το τζάμι του παραθύρου. Πηγαίναμε όλοι στο δωμάτιο, ανάβαμε το φως, κοιτούσαμε έξω, αλλά δεν υπήρχε τίποτα. Κάποια στιγμή, οι δικοί μας αποφάσισαν να φωνάξουν παπά. Ο παπάς ήρθε, αλλά δεν συνέβη κάτι φαντασμαγορικό, σαν αυτά που ακούω τριγύρω, να μετακινούνται πράγματα ή να ακούγονται ούρλιαχτα. Το μόνο περίεργο που έγινε ήταν ότι έσπασε το παράθυρο του δωματίου της αδερφής μου. Έπειτα σταμάτησε να εμφανίζεται. Από τότε λιβανίζουν καθημερινά, μέσα και έξω από το σπίτι. Υπάρχουν κάποια κομμάτια όμως που μου είναι ασύνδετα και οι δικοί μου δεν μπαίνουν σε λεπτομέρειες. Έχω προσπαθήσει κάποιες φορές να φέρω το θέμα στις συζητήσεις, αλλά η απάντηση που παίρνω είναι ότι πρέπει να αναλιβανίζουμε κάθε μέρα. Έχετε κάποια ιδέα για το τι μπορεί να ήταν? Αγαπητέ Αχιλλέα, δυστυχώς δεν μπορούμε να σου πούμε με ακρίβεια τι ήταν.
χρειαζόμαστε επιπλέον στοιχεία, όπως αν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο χαρακτηριστικό πάνω σε αυτή τη σκιά, αν άλλαζε κάτι στο χώρο ή στα πρόσωπα του σπιτιού κατά την παρουσία της. Μπορούμε μόνο να υποθέσουμε από το πιο φυσιολογικό ότι γίνεται αντανάκλαση από κάτι του εξωτερικού χώρου πάνω στο τζάμι. Μέχρι αυτό που θα ακουστεί παράλογο ότι μπορεί να ήταν προσκολλημένη οντότητα στο χώρο, είτε από κάποιον που έχει πεθάνει αιώνες πριν σε εκείνο το σημείο ή ακόμα και κάποια δαιμονική αρχή. Πρέπει να μάθεις τι είπε ο ιερέας ή να θυμηθείς επιπλέον στοιχεία. Το καθημερινό λιβάνισμα είναι καλό. Καθαρίζει το χώρο και διώχνει αρνητικές ενέργειες. Η αιμονή που δείχνουν οι δικοί σου μπορεί να προκύπτει από τον φόβο να μην ξανασυμβεί κάτι αντίστοιχο. Θα ξεδιαλύνεις το μυστήριο του λιβανίσματος από τις οδηγίες που άφησε ο ιερέας. Οι ιστορίες της Ναυσικάς και του Αχιλλέα μας προτρέπουν να είμαστε ανοιχτοί στην δυνατότητα της ύπαρξης ενός μεγαλύτερου και τυχόν πιο συνδεδεμένου κόσμου. Κλείνουμε με την ερώτηση. Μας περιβάλλουν ή όχι αόρατες μορφές με υπερφυσικές δυνάμεις? Και αν τελικά δεν είμαστε ποτέ πραγματικά μόνοι, γράψτε την απάντησή σας κάτω στα σχόλια. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ για την υποστήριξη και τα μηνύματα σας. Συνεχίστε να μας στέλνετε τις ιστορίες και τις εμπειρίες σας στο namastepost@yahoo.com. Θυμηθείτε, για τις ιστορίες παραφυσικής δραστηριότητας να γράφετε στο θέμα «Ο αόρατος συγκάτοικος». Μπορεί η δική σας ιστορία να είναι η επόμενη που θα αποκαλύψει ένα ακόμα μυστικό ενός αόρατου συγκάτοικου και να δώσει δύναμη σε κάποιον που την έχει ανάγκη. Θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή για να σας έρχονται οι υπενθυμίσεις του νέου υλικού που ανεβάζουμε. Μέχρι την επόμενη φορά που θα γίνουμε εντελώς παραλογή παρακάμπτοντας άριστα τεχνικά την πραγματικότητα. Να περνάτε υπέροχα, να έχετε φως, να αγαπάτε την ζωή και να κρατάτε το μυαλό σας ανοιχτό για νέες ιστορίες. Να έχετε μία όμορφη μέρα ή νύχτα. Γεια σας.